Δεν πάμε στον Άι Βασίλη πρώτα. Και εδώ τι να κάνουμε. Καλησπέρα από τη Ζέτα του παιδιά. Γεια σου ρε Ζέτα! Δεν το φανταζόμουν έτσι, είναι πάρα πολύ μεγάλο, πάρα πολύ ωραίο. Είναι η χαρά του παιδιού εδώ. Και τα Χριστούγεννα όσο ψηφίσω είναι μια γιορτή για τα παιδιά. Και χαίρομαι πάρα πολύ που σε αυτούς τους καιρούς μπορείτε να δημιουργείτε τέτοιους χώρους για να έχετε να διστεγάσετε και να είναι στο πνεύμα των εορτών. Εύχομαι καλές γιορτές σε όλους. Ευχαριστώ που είστε εδώ. Θα μείνω εδώ καταστασμένο. Και καλή χρονιά! Είμαστε στην αρχή του χωριού και η Ζέτα Μακρυπούλια ήδη έγινε επίσημος βοηθός του Άι Βασίλη. Δηλαδή, πήγε και στο face painting, το λέω για τα παιδιά. Κάποια τα βλέπουμε ζωγραφισμένα πρόσωπα, αλλά όχι. Πήγε και ζωγράφισε. Δεν έπλασε κουλουράκια ακόμη. Έβαλε σαν πηγή στα αγγλικά, αυτό είναι αλήθεια, μπορούμε να το βεβαιώσουμε. Γι' αυτό και πήρε αυτό το επίσημο πιστοποιητικό που λέει ότι είναι πραγματικά η επίσημη βοηθός του Άι Βασίλη. Λοιπόν, έχουμε να περάσουμε πολλές ωραίες ημέρες στο χωριό του Άι Βασίλη. Απολαύστε τη στιγμή. Η Ζέτα ήρθε μόλι της στην καλή διάθεση. Στη μια μέρα που πραγματικά έχει για ξεκούραση, γιατί δεν είναι μέσα στις υποχρεώσεις της μόνο το υπέροχο σοου που παρουσιάζει. Την Κυριακή της είπα, ρε παιδί μου, πόσο πιο όμορφη μπορείς να εμφανιστείς. Δεν ήταν πάρα πολύ όμορφη την Κυριακή? Ναι! Και τώρα είναι. Δεν είναι πάρα πολύ όμορφη και ακόμη πιο όμορφη από κοντά? Ευχαριστώ. Έχει και μια πολύ πετυχημένη παράσταση να υπηρετεί, τα βαφτίσια. Είμαστε εκεί πάρα πολύ εσύ. Είμαστε εκεί από την Τετάρτη μέχρι το Σάββατο και την Κυριακή το Τάξι. Είναι ένα γεμάτο πρόγραμμα, δόξα τω Θεώ. Αλλά από ό,τι κομμάτι είναι ένα γεμάτο πρόγραμμα και εδώ. Έχουμε δόξα τω Θεώ. Έχετε καθημερινά εδώ πάρα πολλές εκδηλώσεις. Είναι πολύ ευχάριστο και μπράβο σας. Και συναυλίες. Και συναυλίες, τα έχω μάθει πλέον. Έχεις μάθει. Εντάξει. Λοιπόν, ξέρω ότι ανυπομονείτε να την δείτε, κάθετε στο καναπέ, αλλά επειδή είναι πάρα πολλοί κόσμος, να το κάνουμε λίγο γρήγορα, έτσι. Περνάτε από εδώ, τη συναντάτε, φωτογραφίες, αυτόγραφα, αλλά με ένα γρήγορο ρυθμό.